Άργησα. Όχι, όχι. Καθόλου. Λίγο περίεργο μέρος για συζητήσεις για μεταγραφή, έτσι δεν είναι? Ας πούμε ότι προς το παρόν θέλουμε να αποφύγουμε κάποια διάκριτα βλέμματα. Κοίτα, το πώς θα τα πάρω εξαρτάται από ποια ομάδα ενδιαφέρεται. Αυτό δεν θα σου το πω τώρα. Τότε δεν έχουμε τίποτα άλλο να πούμε. Νίκο, μου επιτρέπεις να σε λέω Νίκο, Η υπόθεση έχει πολλά λεφτά και για τους δυο μας. Καλά εγώ. Πληρώνουμε για να βάζω καλάθια. Εσύ τι προσφέρεις? Ας πούμε ότι προσφέρω κάποιες εξυπηρετήσεις. Ωραία δουλίτσα. Μην το νομίσεις. Έχει τις απαιτήσεις της. Τέλος πάντων. Το νούμερό μου το ξέρεις. Αν έχεις κάποιο νεότερο. Έτσι. Κάτια, 2 η ώρα. Τι έγινε? Δεν μου είπες ότι είναι 2 να σου πω. Σου λέω 2 η ώρα. Ξεχάστηκα. Άμα με ζητήσει ο Σταύρος, πείτε του ότι θα γυρίσω αμέσως. Μάλιστα, θα το πούμε. Γεια! Γεια. Επιτέλους. Τώρα που φύγανε λέγε. Τι να σου πω, βρε Μιλτιάδη μου, δεν υπάρχει τίποτα να σου πω. Όχι και δεν υπάρχει τίποτα. Εκεί πέρα που δεν ήθελες ούτε να τον δεις, ξαφνικά συναντιόσαστε και αρχίζετε να ψάχνετε την κοπελίτσα που χάθηκε. Ναι, ψάχναμε το κοριτσάκι που χάθηκε γιατί ήταν γνωστή του Σταύρου, γι' αυτό. Και λοιπόν εκεί πέρα πάνω στο ψάξιμο, τι έγινε τέλος πάντων, τα βρήκατε? Τι να βρούμε, βρε Μιλτιάδη μου, πάρε το απόφαση, σε παρακαλώ να χαρείς. Αυτός ο άνθρωπος δεν μου κάνει εμένα. Και το πιθανότερο είναι ότι δεν το κάνω κι εγώ δηλαδή. Αυτός όμως άλλα λέει ή τουλάχιστον άλλα δείχνει. Ναι, άλλα λέει επειδή δεν ξέρει τι του γίνεται. Γι' αυτό. Λοιπόν, η συζήτηση σταματάει εδώ. Εγώ πάω να πάρω ένα πολύ ωραίο γιαουρτάκι που είναι και υγιεινό. Μήπως θα σου πάρω και εσένα? Όχι, εγώ θα προτιμούσα ένα σαντουιτσάκι. Σαντουιτσάκι δεν είναι. Σου πάρω ένα σαντουιτσάκι. Δεν άργησα, Όχι ρε, και εγώ τώρα ήρθα. Φεύγουμε. Ανέβα. Η φίλη μου η Ξένια τι κάνει? Το έχει ρίξει δουλειά για να σε ξεχάσει. Έλα ρε, σοβαρά. Σοβαρά και στο ίδιο δεν κάνεις? Όταν έχω δουλειά. Κατάλαβες, γιατί άμα στα λέω εγώ δεν μ' ακούς. Πού το σάντουιτς, δεν μου το έφερες? Έτσι είναι, παιδί μου, αυτός ο άνθρωπος μη δει γυναίκα. Χυμάει κατευθείαν. Ποιος ο σαντουιτσάκιας, σου ρίχτηκε κι αυτός. Ποιος σαντουιτσάκιας, βρε Μιλτιάδη μου, για τον Γιώργο σου μιλάω. Γιώργο, ποιο Γιώργο? Ποιο Γιώργο λέει? Ο Γιώργος Ξένια, αυτός ο Γιώργος αυτός. Ξέρεις τι έγινε τώρα που κατέβηκα για γιαουρτάκι? Ποιον είδα κάτω να περιμένει? Ποιος? Το Γιωργάκι. Και ξέρεις ποια περίμενε? Την Κάτια. Μαζί είχαν ραντεβού τώρα που έφευγε. Άσε παιδάκι μου, γιατί κάνεις έτσι ρε, είσαι σίγουρη? Γιατί ανησυχείς? Κοίταξε, ελαφρώς μείωψη μπορεί να είναι. Στραβή πάντως καθόλου. Και γιατί κάνεις έτσι? Εσύ δεν μας έλεγες προλίγου ότι αυτός δεν είναι τίποτα για σένα πια. Βεβαίως και το έλεγα. Δεν κάνει για μένα. Και το εννοούσα.
Αλλά δεν κάνω έτσι γι' αυτόν. Εγώ ανησυχώ για την Κάτια που θα βρεθεί μια μέρα χωρίς εσώρουχο στο κρεβάτι του και δεν θα ξέρει πώς βρέθηκε εκεί. Δεν ξέρεις εσύ τι πουλος άνθρωπος είναι. Τι σημαίνει? Ταραγμένος σε βλέπω. Τι έχετε? Τίποτα. Μια κουβέντα είχαμε εδώ πέρα περί ανέμων. Ξένια. Ναι, Σταύρο μου, μια κουβέντα είχαμε περί ανέμων και υδάτων. Α, και υδάτων. Ναι. Λοιπόν, δεν θα ανοιχθώ άλλα μυστικά εδώ μέσα. Ή θα μου τα λέτε και εμένα, ή να τα λέτε στα σπίτια σας. Σύμφωνοι? Να μην σας πάρει ο διάβολος. Πολύ αγριάδα, Κι ύστερα μου λες ότι εγώ είμαι κουτσομπόλης της παρέας. Πού είχαμε μείνει? Ότι η Κάτια κινδυνεύει, εκεί είχαμε μείνει. Ναι. Άσε με να μαντέψω, Και σίγουρα θα αναλάβεις εσύ να τη σώσεις. Δηλαδή το γελάς τώρα εσύ αυτό? Καθόλου. Όχι, έλεγα μήπως το γελάς. Καθόλου. Διότι εγώ ανησυχώ για την Κάτια. Αυτόν τον άνθρωπο από μένα τον γνώρισε το κοριτσάκι. Γεια σας. Τσοτάκης, ο Γιώργος που σου έλεγα. Κάνεις καλά. Προβλήματα, έτσι? Προβλήματα. Το πρώτο παιχνίδι το χάσαμε. Όλα θα κρυφθούν στο δεύτερο, στην έδρα μας. Η διαφορά είναι μεγάλη. Καμιά διαφορά δεν θα ήταν μεγάλη αν ήξερα ότι μπορώ να βασιστώ στον Νίκο. Αλλά τώρα τελευταία το μυαλό του είναι μόνο στη μεταγραφή. Αυτό σημαίνει από όσο ξέρω ότι θα παίξει όσο πιο καλά μπορεί. Μακάρι να ήταν έτσι. Δεν ξέρω τι του συμβαίνει. Αλλά τώρα τελευταία όλο για μεταγραφές μου μιλάει. Γι' αυτό αποφάσισα να μιλήσω στην Κάτια. Σκέφτηκα ένα κοντινό του πρόσωπο, ίσως... Προσπάθησα να του μιλήσω, αλλά έχει κλείσει τον εαυτό του. Μου ζήτησε μάλιστα να μην βλεπόμαστε μέχρι τον τελικό. Υποψιάζεστε τι μπορεί να συμβαίνει? Ακούστε, ένα παιδί με τέτοιο ταλέντο, οι πειρασμοί είναι πολλοί. Και ο Νίκος επηρεάζεται εύκολα. Δεν έχετε ιδέα δηλαδή? Γι' αυτό θέλουμε τη βοήθειά σου. Κατιά, πώς είσαι καμία ξύστρα? Ξύστρα, τι να την κάνω? Όχι, τι να την κάνεις, σωστά. Έλεγα μήπως πιθανόν να... Λοιπόν, τα μαλλιά σου είναι καταπληκτικά, Όσο τα βλέπω, τόσο πιο πολύ μ' αρέσουν. Φοβερά. Ευχαριστώ. Δεν μου λες αλήθεια. Χτες που κατέβαινες κάτω, αυτός που συνάντησες ήταν ο... Ναι, αυτός ήταν γιατί? Όχι τίποτα. Τι γιατί. Απλώς αναρωτιόμουν πώς έτσι εσείς οι δυο... Μα εγώ νόμιζα ότι δεν σε ενδιαφέρει ο Γιώργος. Φυσικά δεν με ενδιαφέρει ο Γιώργος. Σιγά με ενδιαφέρει ο Γιώργος. Αλλά ήθελα να βεβαιωθώ ότι είδα καλά. Πολύ καλά είδες. Κοίταξε, Νιά. Δεν έκανα τίποτα στα κρυφά. Ο Γιώργος δεν ήθελε να ανέβει για να μην νομίζεις ότι... Ναι, το πουλάκι μου. Ο Γιώργος δεν ήθελε να ανέβει, μήπως νομίζω ότι και... Νομίζω ο Γιώργος θα κοροϊδέψει εμένα. Ο Γιωργάκης. Γιατί δεν της λες την αλήθεια? Θέλεις να αρχίσει να βάζει πράγματα με το μυαλό της? Πάντως δεν της είπα ψέματα. Αν με ρωτούσε θα της απαντούσα. Όχι να μου ζητάει την ξύστρα. Γυναίκες. Παιδιά, αρκετά για σήμερα. Έλα, πάμε. Νίκο. Σκέφτομαι να σε αφήσω στον πάγκο. Νίκο, κάνεις ζημιά στην ομάδα και στον εαυτό σου. Πες μου ρε παιχταρά μου, έχεις κανένα πρόβλημα να το λύσουμε μαζί? Δεν έχω τίποτα, θα συνέρθω. Δεν μπορώ να στήσω την ομάδα με την υπόσχεση ότι μπορεί να συνέλθεις. Έπειτα αυτό το παιχνίδι είναι ολόκληρη σεζόν και η μεταγραφή σου. Αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάς. Νίκο, σύνελθε προτού είναι πολύ αργά.
Πάω να ντυθώ και έρχομαι. Καλημέρα. Καλημέρα. Πώς πήγε σήμερα? Πώς να πάει? Χάλια. Λες και δεν έχει ξαναπιάσει μπάλα στα χέρια του. Λοιπόν, θα σου τηλεφωνήσω, εντάξει. Καθόλου εντάξει, ρε Νίκο. Γιατί δεν θέλεις να μου πεις τι έχεις? Τι σου συμβαίνει? Τι είπα, θα σου τηλεφωνήσω. Τι έγινε? Θέλει να μείνει μόνος του, λέει. Πάει σπίτι του Σολομού 48. Ξέρεις που είναι? Στα χωριέσαι ρε, αφού ανέλαβα μεγάλος. Φαντάζομαι ότι πήρες το μήνυμά μου. Τι μαλακίες είναι αυτές, τι θες από μένα? Μη μου πεις ότι δεν έχεις καταλάβει. Να καταλάβω τι? Θέλουμε το κύπελο. Και εσύ δεν θέλεις να βγει βρώμα ότι τα πήρες. Δεν πήρα τίποτα, έτσι. Η φωτογραφία είναι φτιαγμένη. Η τεχνολογία, αγόρι μου, κάνει θαύματα. Αλλά τι σημασία έχει? Άμα βγει βρώμα ότι έστησες παιχνίδι, τότε τρέχα γύρευε. Κι όσο για τη μεταγραφή σου, ξέχνεται. Να σου πω, ξεχνάς ότι δεν παίζω μόνος μου, ότι παίζουν κι άλλοι στην ομάδα? Καλά, καλά. Εμένα μου φτάνει να μην παίξεις. Κοίτα μόνο μην κάνεις καμιά εξυπνάδα. Περίεργο, ολόκληρη μέρα κανείς δεν πήγε, κανείς δεν βγήκε, δεν καταλαβαίνω. Και τι κάνουμε τώρα? Έχω κάτι στο μυαλό μου, έχω ένα σχέδιο. Θα χρειαστώ όμως και τη βοήθειά σου. Τι πρέπει να κάνω? Θα σου πω αύριο. Μάλλον θα σου τηλεφωνήσω στο περιοδικό, εντάξει. Να σου πω. Κοίταξε με στα μάτια. Τον αγαπάς? Είναι πολύ καλό παιδί. Είναι πολύ καλό παιδί. Άμα είναι καλό παιδί, θα τον βοηθήσουμε, δεν θα τον αφήσουμε έτσι. Έλα, πήγαινε τώρα. Θα προσέξεις, Καληνύχτα. Καληνύχτα. Σε ευχαριστώ πολύ για όλα. Καλή μόνο. Είναι πολύ καλό παιδί.
Ωραία, σαν τα χιόνια. Αυτό είναι που λένε δεν πάει ο Μωάμεθ στο βουνό. Λοιπόν, ξέρεις κάτι. Δεν μου αρέσουν καθόλου τα παιχνιδάκια. Δεν σ' αρέσουν τα παιχνιδάκια? Κρίμα, εμένα μου αρέσουν. Εγώ είμαι παιχνιδιάρης. Μπορώ να μάθω που ήσουν σήμερα? Πού ήμουν, σε ένα γήπεδο μου. Α, σε ένα γήπεδο ήσουν. Βέβαια, πού αλλού θα ήσουν. Εκεί που συχνάζουν οι αθλητικοί συντάκτες. Δεν κατάλαβα. Ποια αθλητικοί συντάκτες? Α, δεν καταλαβαίνεις. Την Κάτια εννοώ, Γιώργο μου. Έξω ήμουνα τώρα και την είδα που έφευγε. Γιατί τι σου φταίει το κοριτσάκι? Τι μου φταίει, δεν κατάλαβα. Τι έκανα? Το κάνεις για να με επικάρεις, έτσι? Το κάνεις σε πικάρο? Βέβαια, για να μου πεις τη μύτη. Να σου πω στη μύτη. Ναι, γιατί δεν αντέχεις την απόρριψη. Παρντών, δεν αντέχω. Την απόρριψη, λέω. Δεν την αντέχεις. Την απόρριψη. Δεν την αντέχω. Όχι. Με έχεις απορρίψει, δηλαδή. Εντελώς. Και εσύ εκμεταλλεύεσαι την Κάτια. Θα το πληγώσει το κοριτσάκι, το κατάλαβες? Κοίταξε, Ξένια. Όσον αφορά την Κάτια, σαφώς δεν είναι αυτό που φαντάζεσαι. Ναι, τότε τι είναι? Τι σου λέω, Θα σου έλεγα αν ήσουν λιγότερο επιθετική, αλλά επειδή δεν μ' αρέσει να χώνεις τη μύτη στα προσωπικά μου, δεν σου λέω. Μάλιστα. Φεύγω λοιπόν, δεν με ενδιαφέρει καθόλου. Και κοίταξε το χάλι σου που πήγες και έκανες το μαλλί σου τόσο πάλι. Πήγαινε, κοιτάξε τον καθρέφτη. Χάλι, χάλι. Πόρτα! Τι είναι μου. Πουλάκι μου, ζούληψε. Που είναι μια της εταιρείας Αφημίκη, αριθμός φαξ. Πέρασε τους. Μέρα. Καλημέρα. Μου είχες πει ότι θα με τηλεφωνήσεις. Κάτι απεριτό ακριβόμαστε. Τα ξέρω, λέει, δεν της ξεφεύγει τίποτα. Βρε Γιώργο. Ξέρω τι κάνω. Μην μου πεις ότι το τέλειωσε κιόλας. Τι να τέλειωσα? Το κομμάτι για τους πλημμυροπαθείς. Τι λες, Χριστιανέ μου, ποιο κομμάτι? Εδώ ο κόσμος χάνεται και εσύ το νου στο κομμάτι. Ξένια, τι κοιτάς? Λοιπόν, θα κάνω κάτι τηλέφωνο στο ξεδιδόνι. Θα το βγάλεις, θα βάλεις τον κοριό, στον κοριό σου. Θα ξαναβιδώσεις, εντάξει. Ναι, και αυτό πώς μπαίνει όμως? Απλά ρε παιδί μου. Έτσι, χωράει, μικρό. Χωράει, βάζεις έτσι, ξαναβιδώνεις και τελείωσε. Πάρ' το τώρα. Πρόσεξε, μη σε πάρει πρέφα, έτσι. Θα υπόλοιπα δική μου δουλειά. Πες μου τώρα με τρόπο, χωρίς να κοιτάξεις. Μας παρακολουθεί Ξενιά. Εκείνη. Εκείνη. Επίτηδες το κάνει. Ο ανέστητος, το γαϊδούρι. Πες ρε πουλάκι μου τι συμβαίνει, πώς μπορώ να σε βοηθήσω? Θέλεις γάλα? Όχι. Τι έγινε τώρα, τι έχουμε, έτσι θα την βγάλουμε δηλαδή? Μουκαφών? Εσύ τι έχεις, εγώ τι έχω? Με δουλεύεις, δηλαδή δεν καταλαβαίνω. Ο Τάκης μου είπε ότι στην προπόνηση πας από το κακό στο χειρότερο. Γιατί? Τι σου είπε ο Τάκης? Ότι στην προπόνηση δεν πας καλά. Ξένα τι σε αφορά δηλαδή κάνω? Δεν με αφορά. Τότε δηλαδή πώς δηλαδή πας και μιλάς με τον Τάκη, δεν καταλαβαίνω. Τι δουλειά έχεις να μιλάς με τον Τάκη? Καταρχήν μου φωνάζεις, ο Τάκης με πήρε τηλέφωνο, το κατάλαβες? Και γιατί σε πήρε τηλέφωνο? Δεν ξέρω! Προσπαθούμε να μάθουμε τι έχεις. Σε τελική ανάλυση έχεις και αγώνα. Κάτι πρέπει να γίνει. Το τι έχω αφορά εμένα και θα το ξεπεράσω μόνος μου. Εντάξει, δουλειά σας και εσύ και ο Τάκης. Και ποτέ ξανά κουβέντες με τον Τάκη. Ό,τι έχω θα το ξεπεράσω μόνος μου.
σοβαρά πράγματα αυτά. Τους παρακολούθησες. Μάλιστα τους παρακολούθησα. Και που τους παρακολούθησα δεν βγήκε τίποτα. Δηλαδή τι κάνανε? Περίεργα πράγματα κάνανε. Πήγανε σε ένα γήπεδο. Ο Γιώργος έμεινε απ' έξω, η Κάτια μπήκε μέσα και μετά από λίγο ξαναβγήκε με ένα ψηλό. Φύγανε και ο Γιώργος τους πήρε από πίσω. Και εγώ βέβαια. Και τους παρακολουθούσες όλους εσύ? Ναι. Και μετά? Μετά, η Κάτια με τον ψηλό μπήκανε σε ένα σπίτι. Και ο Γιώργος? Ο Γιώργος περίμενε απ' έξω. Σε λίγο βγήκε αυτή στο μπαλκόνι, τον χαιρέτησε, τη χαιρέτησε κι αυτός και μετά έφυγε. Και μετά? Μετά δεν έχει μετά. Αυτό είναι όλο κι όλο. Πολύ περίεργα πράγματα δεν σου φαίνονται σένα αυτά? Βρε Ξένια μου, βρε κορίτσι μου. Γιατί θες να βασανίζεις τον εαυτό σου? Γιατί δεν τον βρίσκεις τον άνθρωπο, να του μιλήσεις, να εξηγηθείτε και να φιλιώσετε? Μιλτιάδη, σε παρακαλώ πάρα πολύ, συνειδητοποιείς τι λες? Να φιλιώσω εγώ με τον Γιώργο, πώς θα γίνει αυτό? Καλά, ηρέμησε. Ηρέμησε, μη φωνάζεις, ηρέμησε. Λοιπόν, δυστυχώς δεν υπάρχει τίποτα νεότερο. τα περιθώρια στενεύουνε. Το παιχνίδι είναι σε 2 μέρες. Το ξέρω, ελπίζω τώρα με την παγίδευση του τηλεφώνου να... Καλά δεν μου λέτε. Ούτε σε σένα είπε τίποτα. Τι να μου πει, κοντεύει να μου κόψει την καλημέρα. Δεν τον έχω ξαναδεί έτσι. Παιδιά, με συγχωρείτε, εγώ πρέπει να πάω για προπόνηση. Όποτε έχετε κάτι νεότερο. Έγινε. Γεια χαρά. Γεια. Πήγανε τώρα. Τι στο καλό. Άνοιξε γη και τους κατάπιε. Εμάς ψάχνεις? Νίκος και εγώ... Συγγνώμη, για να συνεννοούμεθα. Νίκος είναι ο ψηλός? Ναι, αυτός είναι. Αυτός είναι ο Νίκος. Είμαστε μαζί το τελευταίο καιρό. Αλλά κάτι δεν πάει καλά. Ο προπονητής του μου ζήτησε να μιλήσουμε και να τον βοηθήσουμε να το ξεπεράσει. Γι' αυτό σκέφτηκα ότι ο Γιώργος... Δηλαδή η σχέση σου με τον Γιώργο... είναι καθαρά επαγγελματική. Της εξήγησες? Ναι. Και είναι σίγουρο ότι κατάλαβε? Ναι. Άλλη φορά μην βγάζει βιαστικά συμπεράσματα. Εντάξει, ωραία, εντάξει. Ένα λάθος έκανα. Ένα. Έκανες ένα λάθος? Ναι. Κάνεις και τίποτα άλλο? Λοιπόν, πρόσεχε τα λόγια σου, μη γίνει. Πάμε σπίτι και έχουμε δουλειά. Τώρα υποτίθεται ότι δουλεύει αυτό το μηχάνημα. Αυτό. Ναι. Ακούσεις από εδώ, θα πάθεις πλάκα. Ναι. Αυτά είναι αθάνατα, ρε. Στη σημερινή τεχνολογία. Μάλιστα. Άκου. Άκου εσύ να μαθαίνεις. Πάτε και αγοράζεις αυτές τις παπαριές τα... Συγγνώμη. Άκου. Δεν ακούμε όμως. Το πιστεύω. Αθάνατα σου λέει μετά. Κολομηχάνημα. Κατάλαβες εσύ τώρα γιατί τον αποπαίρνω? Μπορεί να μην έχει μπαταρίες. Μπαταρίες? Ναι, μπαταρίες. Δεν έχει μπαταρίες, ρε. Αυτό είναι. Έχεις εσύ μπαταρίες τώρα εδώ? Εσύ δεν έχεις τίποτα εδώ πέρα? Ωραία, χώρα. Αμέσως τον κακό στο λόγο να τον πεις. Αμέσως. Πάλι καλά. Δεν είναι το κέντρο μπαταρίας, ρε. Να δούμε. Πιο ήρεμα. Άκου από εδώ. Άκου από εδώ. Τρελάθηκες, παιδάκι μου! Τρελάθηκες! Μας πας τα νεύρα εδώ πέρα!
Ορίστε μας. Άντε. Εμπρός. Εμπρός. Ναι, συγγνώμη. Τη Γιούλα θα ήθελα. Λάθος κάνετε, δεν υπάρχει Γιούλα εδώ. Ναι, εμπρός. Εγώ είμαι. Αποφάσισες. Εντάξει, δώσ' μου 2 ώρες αύριο. Έστω. Αν και δεν θα αλλάξει τίποτε ως αύριο. Δεν ακούγονταν και καλά, απ' το άλλο θα ακούγαμε καλύτερα. Αν δούλευε. Καλημέρα. Καλημέρα. Πώς είναι καλή δηλαδή? Τι ώρα είναι αυτή που έπεσε? Γιατί δεν έχεις αλλάξει? Καλά, μην φωνάζεις τώρα. Δεν αισθάνομαι καλά. Και όπως είπες κι εσύ, επειδή κάνω χειρότερο κακό στην ομάδα, παρακαλώ, ήρθα να σου πω να μην υπολογίζεις στο παιχνίδι μεθαύριο. Τι έκανε, λέει? Δεν θέλω να παίξω. Και ποιος ερώτησε αν θέλεις ή δεν θέλεις? Και αν σου είπα ότι κάνεις κακό στην ομάδα, στο είπα μήπως συνέλθεις προτού είναι πολύ αργά. Δεν γίνεται να μην παίξεις αυτό το παιχνίδι. Αφού δεν νιώθω καλά, πες ότι είμαι τραυματίας, είναι καλύτερα για όλους. Άκουσέ με. Χωρίς εσένα τα παιδιά δεν έχουν καμία τύχη. Θα ρεζιλευτούνε και την άλλη μέρα οι εφημερίδες θα γράφουνε πως αυτή η ομάδα έφτασε στο τελικό. Βέβαια μπορεί να μην είναι οι παιχταράδες όπως εσύ, αλλά μέχρι σήμερα τα παιδιά έδωσαν και την ψυχή τους ακόμα για να φτιάξεις το ονοματάκι σου. Αυτό δεν πρέπει να το ξεχνάς. Γι' αυτό, εάν δεν θέλεις να παίξεις, θα πας να τους το πεις εσύ ο ίδιος, μόνος σου. Αλλιώς πήγαινε να αλλάξεις. Εγώ δεν σε βγάζω από την ομάδα. Κατάλαβες? Τι συμβαίνει, βρήκες τίποτα? Κάποιος τον έχει τριμώξει. Τώρα βέβαια με ρωτήσει το πώς και το γιατί. Είσαι σίγουρος? Κάποιος τον πήρε χθες τηλέφωνο, τον ρώτησε αν αποφάσισε και ο Νίκος του ζήτησε 2 ώρες μέχρι σήμερα. Μάλλον θα αποφάσισε. Τι αποφάσισε? Μου ζήτησε να μην τον χρησιμοποιήσω, να μην τον βάλω στο παιχνίδι. Και εσύ τι του είπες? Του είπα ότι δεν γίνεται. Έχει υποχρέωση απέναντι στους συμπαίκτες του να παίξει όσο μπορεί. Πάντως, αν όντως πρόκειται για εκβιασμό, πρέπει να μάθουμε με τι τον εκβιάζουν. Αν προλαβαίνουμε μέχρι αύριο. Αυτό που απομένει να βρούμε τώρα είναι με τι τον εκβιάζει. Μόνο που ό,τι είναι να βρεθεί πρέπει να βρεθεί το αργότερο μέχρι αύριο. Γιατί? Τι γιατί αύριο είναι ο τελικός, το κρίσιμο παιχνίδι. Μάλιστα. Και ας υποθέσουμε ότι ως αύριο δεν βρίσκουν τίποτα. Τι γίνεται? Αχ, δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Ίσως σε αυτή την περίπτωση να μην μάθουμε ποτέ τι ακριβώς συνέβη. Και πιστεύεις ότι η Κάτια θα τα καταφέρει μόνη της? Θέλω να πω, θα μπορούσε να τη βοηθήσει και εσύ κάπως. Δεν νομίζω ότι η Κάτια χρειάζεται τη δική μου τη βοήθεια. Η Κάτια έχει το Γιώργο. Το Γιώργο? Ωστόσο, από ό,τι έχω καταλάβει εγώ, ο Γιώργος με την Κάτια δεν είχαν τίποτα μεταξύ τους. Ναι. Δεν έχουμε μεταξύ τους. Α, δεν ξέρω. Εγώ που να ξέρω. Τι με ρωτάς? Ρώτα το Μιλτιάδη. Μιλτιάδη, τι εννοείς δεν έχουν τίποτα μεταξύ τους? Τι να σου πω, Σταύρο μου, αυτά είναι συναισθηματικής φύσεως. Ό,τι και να σου πω, δεν πρόκειται να καταλάβεις εσύ. Μια στιγμή, Μιλτιάδη. Δεν μπορείς να πετάς έτσι μια βόμβα και ύστερα να φεύγεις. Γιατί? Μ' αρέσει να ρίχνω βόμβες εγώ. Είμαι τρομοκράτης. Γαδίζε από τη χάμη. Κοίτα ένας τρομοκράτης. Άσε τα διάλα από εκεί. Τίποτα. Άρχισε. Γεια.
έγινε? Τι έγινε. Αθάνατα, σου είπα, το φτιάξα. Δεν λέω γι' αυτό ρε παιδάκι μου, λέω να έχουμε κανένα νέο. Τι νέο, δεν καταλαβαίνω. Όλο κρυμμένα τον πήρε κανείς. Ρε παιδιά, πώς ανακάλυψε τον κοριό. Πα, αποκλείεται. Όχι. Εγώ πρέπει να φύγω. Του υποσχέθηκα ότι θα περάσω από εκεί. Γεια. Γεια. Σου πάρω να ακούσεις κάτι. Τσιτσάνι πάλι. Μπαγιατέρα θες. Εντάξει, παιχταρά μου. Εντάξει είμαστε. Κάτι θα γίνει, κάτι θα γίνει. Πώς αισθάνεσαι? Ξέρω, εντάξει, θα δούμε. Είμαι σίγουρος ότι δεν θα με απογοητεύσεις. Θα πάω δυνατά μου. Μπράβο, παιχταρά μου. Τι έγινε? Δυστυχώς. Όχι ρε γαμώτο. Δεν σου μίλησε, υποθέτω, Δεν περίμενα και να μου μιλήσει. Πάω να πω στον Τάκη ότι ήρθες. Έγινε. Γεια σου, Γιώργο. Τι έγινε, μιλήσατε? Μιλήσαμε, ναι. Μου υποσχέθηκε ότι θα βάλει τα δυνατά του. Πάντως, ό,τι έγινε, έγινε. Σας ευχαριστώ και τους δύο. Σώπαρε, δεν τρέχει τίποτα. Με συγχωρείτε, εγώ πρέπει να πηγαίνω στην ομάδα, Να πας. Γεια χαρά. Γεια χαρά, γεια. Θα σου πω. Αυτό τύπο πάνω στην κερκίδα εκεί δεξιά με το σβάγκο. Είναι, δεν βλέπει και το χρώμα. Ραφ, τα λένε, ραφ, μπλε. Είναι ο Ιωάννου. Ιωάννου, τι μέρος του λόγου είναι Ιωάννου? Είναι ατζέντης, ασχολείται με μεταγραφές και είναι κυνηγός ταλέντων. Έχω την εντύπωση ότι τον έχω δει κάπου έξω από το σπίτι του Νίκου. Και μιλούσε στο κινητό με κάποιον, δεν είμαι σίγουρος. Ο Νίκος μου είπε ότι πάει καιρός δηλαδή, ότι ο Ιωάννου τον είχε πάρει τηλέφωνο για να συναντηθούν για κάποια μεταγραφή. Συναντήθηκαν? Δεν ξέρω, πάντως ήταν η τελευταία φορά που τον είδα χαρούμενο. Μετά δεν μιλιότανε. Το μικρό του πώς είναι? Νομίζω ότι είναι Χρήστος, γιατί? Έχω την εντύπωση ότι δεν είναι πολύ αργά. Πού είναι και αυτή η ξένια? Παιδιά, δεν άργησε, πρόλαβα. Στο τσακ πρόλαβες, πάμε. Πού πάμε? Να βρούμε ένα κατάλογο. Εμείς πάμε να βρούμε κατάλογο. Ένα κατάλογο, σε παρακαλώ. Ένα κατάλογο. Τι θέλουμε? Όχι, το Ιώτα. Το Ιώτα, θέλουμε το Ιώτα φέρτε. Σας ευχαριστώ. Ψάχνουμε. Ιωάννου. Ιωάννου, τι είναι Ιωάννου? Ιωάννου, θα σου πω. Ιωάννου. Ψάχνει Ιωάννου. Σιγά, να βλέπω, δεν βλέπω. Ιωαννίδης. Ιωάννου. Γεράκια με ψυχή,
στηρίζεσαι στην πόρτα. Ναι, βγες και από πάνω τώρα. Λες και ξέρω εγώ ότι θα ανοίξει την πόρτα. Δεν με πιστεύεσαι ποτέ. Άσε με. Σήκω και ψάξε. Τι να ψάξω, παιδάκι μου. Α, δεν σου είπα. Όχι, δεν μου είπες. Δεν έχω ιδέα. Βέβαια, γιατί έχεις ποτέ ιδέα τι ψάχνουμε. Έλα, ρέξε μου. Δημοσιογράφος, βάλει λίγη φαντασία. Μη μιλάς. Ακούς, σιουτ. Αυτά είναι τα δυνατά σου. Έτσι περιμένεις να κάνεις καριέρα. Στο παγό να με βάλεις. Αυτό εδώ πέρα είναι κλειδωμένο. Τώρα πια δεν είναι. Δεν μου λες, πώς του είπες το όνομα του φίλου της Κάτιας? Νίκο. Νίκο. Όχι αυτό, παιδί μου. Το επώνυμο λέω πως είναι. Κοντόπουλος. Κοντόπουλος είναι. Νάτος. Φάκελος. Δεν βρήκες τίποτα. Α, μάλιστα. Φωτογραφίες, slides. Αχα, περίεργο, Τι είναι περίεργο? Τι βλέπεις εδώ? Βλέπω τον Νίκο με κάποιον άλλον. Και τι του δίνει? Ένα φάκελο. Με λεφτά. Ναι. Και εγώ νόμιζα ότι μόνο οι γιατροί παίρνουν φακελάκι. Κοντά μου έχει ξαμάτισει πάρα πολλά. Μία μας χρειάζεται. Πάω από την τσάντα σου. Ελάτε καλύτερα μαζί μου. Εσύ μείνε εδώ, Έγινε coach. Τι συμβαίνει πάλι? Τι είναι αυτό? Δεν το βρήκατε αυτό. Έχει σημασία, ρε, λέγει, αυτό σε βασανίζει. Κοίτα, κότσο, ο Ιωάννου με φώναξε να μιλήσουμε για τη μεταγραφή. Άρχισε να μου τα μασάει και έφυγα. Στορκίζομαι, στο χέρι του δεν κράταγε φάκελο, στορκίζομαι. Αυτό το ξέρω. Πού το ξέρετε? Πρόσεξε λίγο. Αυτό είναι slide. Δεν υπάρχει φάκελο. Στη φωτογραφία υπάρχει. Πρόκειται για ένα πολύ προσεγμένο φωτομοντάζ. Δεν μου λες, γιατί δεν μου το είπες? Γιατί με εκβίαζε ότι θα βγάλει εφημερίδες. Θα πιστεύαν όλοι τα παίρνω. Παιδιά, με συγχωρείτε. Πάμε να πάρουμε το κύπελλο.
Τους τακτοποιήσαμε κι αυτούς. Με εμάς θα γίνει.